Πάμε να καλημερίσουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον Στέλιο Διονυσίου. Καλημέρα. Καλημέρα, Στέλιο. Καλημέρα, παλικάρια μου. Καλημέρα, Στέλιο, καλημέρα. Καλημέρα. Σε ξυπνήσαμε νωρίς σήμερα, ε. Όχι, είμαι στην Κύπρο αυτή τη στιγμή. Α. Επιστρέφω δηλαδή τώρα για Αθήνα και εν συνεχεία Θεσσαλονίκη, κοντά σας. Κύπρο είχε παράσταση και τα λοιπά ή για χαλάρωμα. Χαλάρωμα δεν μπορείς να κάνεις αυτές τις μέρες, δυστυχώς. Δεν μας το επιτρέπουν. Δεν γίνεται. Για δουλειά. Για δουλειά. Και ήμασταν και πάρα πολύ εδώ εχθές. Αρκετοί συνάδελφοι, επειδή σήμερα στην Κύπρο είναι αργία. Και μαζευτήκαμε πάρα πολύ δηλαδή σε διάφορα μαγαζιά. Άλλο στη Λεμεσό, άλλο στη Λευκοσία, άλλο στη Λάρνακα. Είναι. Ήταν πάρα πολύ. Στέλιο, καταρχήν μου επιτρέψτε τον Ελληνικό, έτσι. Εννοείται, εννοείται. Είναι μια διέξοδος η Κύπρο επαγγελματική για τον Έλληνα τραγουδιστή κατά κάποιο τρόπο, ε. Οπωσδήποτε. Να σου πω κάτι. Εγώ θέλω να σου πω ότι τα τελευταία χρόνια, να το πω ότι εντός εισαγωγικών, η Κύπρος με έχει σώσει. Δηλαδή, έχω πάει τόσες πολλές φορές στην Κύπρο. Υπήρχε ένα διάστημα που κάθε εβδομάδα για περίπου ένα μήνα ήμουν στην Κύπρο. Mm-hmm. Μάλιστα. Ναι, και, πολύ καλή αγορά. Και βλέπω εκτός από έχω Κύπρο. Και σε μαγαζί Κυριακές, γιατί κάθε Κυριακή, ένα χειμώνα θυμάμαι, κάθε Κυριακή ας πούμε κατέβαινα και έπαιζα στη Λευκοσία. Εντάξει, είναι. Μ' αγαπάνε και τους αγαπώ εδώ στην Κύπρο και πραγματικά. Και εντάξει, πια έχω και κουμπάρους εδώ μετά από τόσα χρόνια. Έχω φιλαράκια πάρα πολύ καλά. Στην Κύπρο φυσιολογικό είναι το κουμπάρος. εκτός από Κύπρο έχω την αίσθηση ότι τα τελευταία χρόνια, δεν ξέρω αν ισχύει και για σένα αυτό, όλο και περισσότεροι καλλιτέχνες πάνε Αμερική, βλέπω συνέχεια, βλέπω περιοδίες προς τα εκεί συνέχεια, έτσι. Ναι, είναι γεγονός. Κοίταξε να δεις, πια έχει ανοίξει η αγορά. Η Αμερική, ας πούμε, δεν είναι όπως ήταν πριν από 10-15 χρόνια. Που εντάξει πηγαίναν ας πούμε 5-6 καλλιτέχνες, κάναμε ας πούμε μεγάλες περιοδίες. Τώρα βλέπεις η Αμερική το κάνεις και σαν βόλτα. Είναι πια είναι και 9 ώρες η πτήση. Δηλαδή μπορεί να πας ας πούμε στην ουσία για μία μέρα και να γυρίσεις την άλλη μέρα. Mm-hmm. Το έχω κάνει και αυτό βέβαια. Τέλος πάντων. να ρωτήσω. Εγώ δηλαδή, επειδή μένει και ο αδερφός μας ο Διαμαντής στην Νέα Υόρκη. Α, εκεί μένει, μάλιστα. Ναι. Ναι. Δηλαδή κάθε εβδομάδα. Κάθε εβδομάδα έχει και κάτι άλλο πια. Μάλιστα. Καλό είναι αυτό γιατί εντάξει, στην Ελλάδα έχουν σφίξει λίγο τα πράγματα, έτσι. Στέλιο, να κάνω μια ερώτηση. Εγώ επειδή δεν το θυμάμαι, ο πατέρας σου είχε πάει Αμερική. Εννοείται είχε πάει, έτσι. Βέβαια. Και έχει βγει και ένα από τα τελευταία CD που έχει βγει είναι το Live in America. Α, το Live, μπράβο. Ναι, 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 ναι. Βέβαια, δεν θυμάμαι τώρα. Εντάξει, δεν είναι πάρα πολύ καλή ηχογράφηση. Ναι. Ναι. Αλλά είναι ένα. Ναι, είναι σαν bootleg. Είναι σαν bootleg. Κάπως που λένε Αμερικανοί. Τώρα μου θυμίζει ο ηχολήπτης μας, ο Σωτήρης Δασκαλάκης, που είναι φανατικός Διονυσίου, άρρωστος, ότι του το είχα πάρει δώρο. Το ξέχασα. Περνάνε τα χρόνια. Εγώ είμαι λίγο μεγάλο, Στέλιο. Είναι και η τελευταία φορά που είχε κάνει δώρο τότε, Στέλιο, γι' αυτό το λέει μάλλον. Πριν πολλά χρόνια. Λοιπόν, εσείς κάνετε κάτι πάρα πολύ ωραίο μαζί με τον Άγγελο εδώ στη Θεσσαλονίκη. Στο Ρίτσι Καζίνο Θεσσαλονίκης. Εντάξει, και εγώ και ο Σωτήρης ήρθαμε, σας είδαμε, σας απολαύσαμε, σας γουστάραμε με την πραγματική έννοια και κάνετε και κάτι το οποίο, επειδή έχω πάει αρκετές φορές στο καζίνο και με άλλους καλλιτέχνες που έχουν έρθει, κάνετε κάτι το οποίο δεν το έχει κάνει κανένας άλλος. Δηλαδή, έχουν έρθει πραγματικά πολύ καλά σχήματα και πολύ ωραίες παραστάσεις φέρνει πάντα το καζίνο. Αυτό που κάνετε εσείς, αυτό που κάνετε εσείς με τον Άγγελο, που κατεβαίνετε και κάνετε αυτή τη βόλτα μέσα στον κόσμο για ένα δεκάλεπτο και τραγουδάτε μαζί με τον κόσμο, είναι φοβερό. Να σου πω κάτι. Θεωρώ, επειδή τα τραγούδια του πατέρα μας και ο κόσμος τα θεωρεί δικά του. Δηλαδή το Στράτο, εγώ θεωρώ τον είχαν όλος ο κόσμος, τον είχε σαν κάποιο μέλος της οικογένειάς του. Σαν μικρό παιδί, που λέει και το τραγούδι. Ακριβώς, ναι. Δηλαδή ο Στράτος ήταν σε όλα τα σπίτια μέσα. Έτσι είναι. Για άλλους ήταν ο μπαμπάς, για άλλους ήταν ο φίλος, ο αδερφός, ο ξάδερφος. Θέλω να σου πω λοιπόν ότι νιώθουν τα τραγούδια τόσο πολύ κοντά και εγώ το έχω ανάγκη να βρεθώ κοντά σε αυτόν τον κόσμο, να κατέβω κάτω, να βγω μια φωτογραφία, να μου σφίξουν το χέρι. Κάποιος ενδεχομένως θα μου πει και μια ιστορία που θυμάται ας πούμε με τον πατέρα μου. Το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό να έρχεσαι πολύ κοντά στον κόσμο. Mm-hmm. Ειδικά σε ένα κοινό τη Θεσσαλονίκη, το οποίο είναι δύσκολο κοινό, δεν είναι από τα πιο εύκολο. Και αυτό το θυμάμαι που το λέγανε ακόμα και χρόνια ακόμα και ο παπάς μας. Θυμάμαι έλεγε ότι αφού η πρώτη μας νύχτα κερδίσαμε το κοινό της Θεσσαλονίκης,
θα πάει το μαγαζί πάρα πολύ καλά. Θα πάει καλά, θα πάει καλά. Πάντως, είναι περίπου 2,5 ώρες η παράσταση. Πραγματικά, έχουν περάσει τόσα χρόνια. Ένα τραγούδι να μην ξέρω δεν υπήρχε. Δεν υπήρχε. Δηλαδή, όλα τα τραγούδια είναι πασίγνωστα, ρε παιδί μου. Θα ήταν πολύ δύσκολο, γιατί καταλαβαίνεις ότι σε 2,5 ώρες μέσα, που δεν είναι και 2,5, είναι 2 ώρες και 4 και 20. Ναι, περίπου 2,5. Δηλαδή, θέλω να σου πω λοιπόν ότι ήταν και για εμάς πολύ δύσκολο. Κάποια τραγούδια έπρεπε να τα αφήσουμε και έξω. Mm-hmm. Τραγούδια, ας πούμε, που τον σημαδέψαν, ας πούμε, στη δεκαετία του 70 και του 80. Δηλαδή, κάποια τραγούδια που από κάτω, πες μας αυτό. Δεν γίνεται όμως. Ξέρετε, άμα κάσουμε και πούμε όλο το τραγούδι μας, και αν θυμάσαι το λέει και ο Άγγελος στην αρχή της παράστασης, mm-hmm. ότι θα σας λείψουν κάποια τραγούδια, γιατί μέσα σε 2,5 ώρες δεν μπορούμε να καλύψουμε όλη τη δισκογραφία του Σάρκου. Μου θυμίζει εδώ ο Σωτήρης ο Δασκαλάκης ότι παρόμοια παράσταση είχατε κάνει και το 2005. Ακριβώς. Με 15 εκείνη, χρόνια εκείνη, από το θάνατο. Ακριβώς. Εκείνη η παράσταση, παιδιά μου, ήταν με σκηνικά. Mm-hmm. Ήταν σαν θεατρικό πια. Ναι. Δηλαδή, σχεδόν σε κάθε τραγούδι άλλαζε το σκηνικό. Δεν θυμάμαι ότι ξεκίνησε η παράσταση και έβλεπες ένα γραφείο, mm-hmm. γιατί ο μπαμπάς μας ξεκίνησε σαν ράφτης, mm-hmm. τη ζωή του δηλαδή. Ήμασταν σε ένα γραφείο και εγώ ήμουν σε μια πρέσα και σιδέρωνα. Και έτσι ξεκίνησε η παράσταση το 2005. Και γενικώς σε κάθε τραγούδι, στον Παλιατζή παραδείγματος χάρη, έμπαινε ένα τρίκυκλο μέσα... Μα είναι τραγούδια μέσα από τη ζωή, πραγματικά. Βγαλμένα μέσα από τη ζωή είναι τα τραγούδια. Η φωτογραφία αυτή που είσαι 16 χρονών εκεί πέρα, είναι original κανονική? Είναι κανονικό. Ήτανε, θεωρώ ότι για μένα, εντάξει, εγώ δεν είχα την πολυτέλεια να τραγουδήσω μαζί του, είτε σε εκπομπές, είτε... Αλλά τη θεωρώ πάρα πολύ ευλογημένη και πάρα πολύ σημαντική στιγμή της ζωής μου, που έστω και εκείνη τη στιγμή, μερικούς μήνες πριν φύγει από τη ζωή, που με σήκωσε στο στράτος, στο μαγαζί που εμφανιζόταν, είπαμε παρέα ορισμένα τραγουδάκια, είναι μια στιγμή χαραγμένη μες στην καρδιά μου και δεν πρόκειται να την ξεχάσω τότε. Και έφυγε τόσο ξαφνικά, τόσο άδικα. Εσείς βέβαια το βιώσατε, πονέσατε, αλλά νομίζω ότι πόνεσε και όλη η Ελλάδα και... Επειδή ήταν και είναι, ναι, από τους πλέον αγαπητούς. Ήταν πολύ ξαφνικό. Ναι. Ήταν πολύ ξαφνικό και κανείς δεν το περίμενε. Δηλαδή, φαντάζομαι ότι το προηγούμενο βράδυ τραγουδούσε στο μαγαζί που εμφανιζόταν και δεν είχε συμβεί το παράμικρο. Αλλά δυστυχώς έτσι είναι η ζωή. Έτσι είναι η ζωή. Όπως βέβαια και παραμένει ζωντανός ανάμεσά μας και εσείς τον κρατάτε ζωντανό. Είναι μια ευκαιρία και για τον κόσμο να έρθει να σας ακούσει στο Ρίτζι Καζίνο. Ποιες μέρες θα είστε ακόμα, γιατί πήρε παράταση, έτσι. Κανονικά δεν θα ήσασταν τώρα αυτή τη βδομάδα, αν δεν κάνω λάθος. Αυτή τη βδομάδα θα ήμασταν. Παίζουμε μία και δύο, δηλαδή σήμερα και αύριο. Δεν ήταν αρχικά προγραμματισμένο, νομίζω, αρχικά ή ήταν. Όχι, αρχικά. Α, αυτό λέω. Όχι. Μπράβο, ναι. Αρχικά όχι. Και παίζουμε και την επόμενη εβδομάδα, 8 και 9 Απριλίου. Με όλα sold out να πω ήταν μέχρι τώρα, γι' αυτό υπήρξε και δόξα η παράταση. Δόξα τω Θεώ. Δεν μου λες, αν γίνουν και σε αυτά sold out θα πάρετε και άλλη παράταση ή έχετε κλείσει κάπου αλλού? Δυστυχώς έχουν κλείσει στο καζίνο. Από ότι θα είναι ο Δάντης με τον Τουρνά για τα επόμενα, τα δύο τελευταία Σαββατοκύριακα λίγο πριν το Πάσχα. Μάλιστα. Παναθηναϊκός τι κάνει? Πώς τον βλέπεις? Εδώ τώρα μιλάς με έναν Αριανό και έναν Ηρακλειδέα, να ξέρεις. Κοίτα, μίλα ελεύθερα, μίλα ελεύθερα, εδώ είμαστε εντάξει. Είσαι ο Σωτήρης ο Ισχολήρης είναι ΠΑΟΚ. Αλλά εντάξει. Ο οποίος Σωτήρης Δασκαλάκης, Στέλιο, αν του πει κάποιος ότι σε ένα χωριό της Πελοποννήσου υπάρχει ένας τύπος που έχει μια φωτογραφία του πατέρα σας από εφημερίδα του 70, θα φύγει, μπορεί και με το κτέλ, να πάει να τον βρει, να την πάρει και να ξαναγυρίσει, να τη βγάλει και να γυρίσει. Άρρωστος με στράτο. Το γνώρισες το Σωτήρη την προηγούμενη Πέμπτη που ήρθε. Είχε έρθει, σου μίλησε ο Σωτήρης. Στο καμαρίνι. Ναι. Μπορεί κάλλιστα να γίνει ο βιογράφος του στράτου Διονυσίου. Κάλλιστα. Αφού είχαμε κανονίσει την Τετάρτη να βγει ο Στέλιος και έβαλε βουντού ο Σωτήρης για να βγει την Παρασκευή να είναι εδώ, ρε φίλε, γιατί έλειπε την Τετάρτη. Ναι, αυτό είναι πολύ καλό, γιατί αν κάποια στιγμή χρειαστούμε κάποια στιγμή. Από το αρχείο. Αρχείο, υλικό έχει, ναι. Εμείς είμαστε εδώ, μην ανησυχείς. Δεν ξέρω τι άλλο. Είμαι σίγουρος ότι θα έχει τα πάντα. Πάντως,
για να επιστρέψω, γιατί είμαστε και αθλητικό ραδιόφωνο, να επιστρέψω λίγο στα αθλητικά. Παρακολουθείς, από ό,τι ξέρω, βλέπεις και ποδόσφαιρο και τα δείξω. Μπάσκετ, πας και στο μπάσκετ. Πήγαινα, εντάξει, άμα σου πω την τελευταία παρακολουθώ πιο πολύ τον μπάσκετ. Α, ναι. Είμαι το ποδόσφαιρο. Είναι και η φάση της Ευρώπης βασικά πιο πολύ, όχι το εγχώριο. Ναι, Ευρωλίγκα βλέπεις δηλαδή. Εντάξει, Ευρωλίγκα ακριβώς. Θεωρώ ότι εκεί ο Παναθηναϊκός, εντάξει, είναι πια τα τελευταία χρόνια πρωταγωνιστή στην Ευρώπη και θεωρώ ότι και με τις προσθήκες που έχει κάνει φέτος μπορεί να πάει και στο Final Four. Δηλαδή έχει, πιστεύω, την τύχη να το κάνει. Δεν ξέρω αν θα σηκώσει άλλο ένα κύπελλο Ευρώπης, αλλά θεωρώ ότι η Τσεσεκά Μόσχα, ας πούμε, φέτος είναι, πιστεύω, αξεπέραστη. Με Διαμαντίδη, πώς το βλέπεις, μένει, σταματάει, φεύγει, τι γίνεται, έχεις καμιά πληροφορία εκ των έσω? Πληροφορία δεν έχω. Όλοι θέλουμε, και πιστεύω ότι όλοι οι Έλληνες φίλαθλοι θέλουν αυτοί οι αθλητές να είναι, δηλαδή, να είναι στο παρκέ όσο το δυνατόν περισσότερο μπορούν. Θεωρώ ότι ο Διαμαντίδης, και δεν είναι μεγάλη κουβέντα αυτό που θα πω, μετά τον Νίκο Γκάλη, θεωρώ ότι είναι ένας τεράστιος μπασκετμπολίστας. Τεράστιος. Και σαν άνθρωπος πάνω απ' όλα. Γιατί και ο Νίκος Γκάλης ήταν και είναι ο άνθρωπος, ήταν ένας καταπληκτικός άνθρωπος. Ο Διαμαντίδης πάντως δεν ξέρω αν θα σταματήσει. Φέτος έχει πει ότι θα σταματήσει. Προσπαθείτε να τον πείσετε ως οργανισμός Παναθηναϊκός να συνεχίσει? Αυτό αντιλαμβάνομαι αυτό, εγώ. Αυτό καταλαβαίνω και εγώ, ναι, ότι προσπαθούν όλοι να τον πείσουν τουλάχιστον ακόμα ένα χρόνο. Κοίταξε, ένα χρόνο μπορεί να παίξει, όχι βέβαια συνεχόμενα. Κάποια έτσι, κάποια επιλεγμένα μάτς και ορισμένα λεπτά. Μπορεί να το κάνει, θεωρώ. Μάλιστα. Στα play-off, μάλλον θα παίξουμε μαζί, Άρης Παναθηναϊκός. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Ακόμα δεν είμαστε στο επίπεδο αυτό που θέλουμε. Του χρόνου θα πάμε να σας χτυπήσουμε. Θεωρώ όμως, όχι, μην γελάς, μην γελάς καθόλου. Θεωρώ ότι ο Άρης έχει ξεκινήσει και γίνεται μια πολύ καλή δουλειά. Εγώ μπορώ να γελάσω, είσαι τέλειο, δεν έχει πρόβλημα. Που ο Ηρακλήθεας άκου τι λέει. Και είμαι σίγουρος ότι από του χρόνου, δηλαδή, πια ότι τα κοντράρει στα ίσια και τον Ολυμπιακό και τον Παναθηναϊκό. Στέλιο, επηρεασμένος από την αγάπη του πατέρα σου προς τον ΠΑΟΚ, έχεις καθόλου από αυτό επηρεαστεί? Είσαι καθόλου, ας πούμε, σαν δεύτερη ομάδα, να το πω, ΠΑΟΚ? Όχι, μην το πεις. Είναι. Θα το πω, δεν γίνεται. Κοίταξε να δεις, στην πληροφορία τα τελευταία χρόνια στο ποδόσφαιρο ειδικά, πιο πολύ βλέπω τον ΠΑΟΚ παρά τον Παναθηναϊκό. Πώς το αντέχεις αυτό, Αριστερή? Γίνεται αυτό, αφού παίζει ο Παναθηναϊκός με τον ΠΑΟΚ και ρίχνει 4. Είναι μια πραγματικότητα. Πώς το αντέχεις αυτό, Αριστερή? Ο κακός ο Αριανός δίπλα. Ξέρεις κάτι, επειδή βλέπω ότι στον ΠΑΟΚ γίνεται μια πολύ καλή δουλειά, εντάξει, έχει έρθει ένας άνθρωπος, θεωρώ σοβαρός, που θέλει να επενδύσει στον ΠΑΟΚ. Δεν ξέρω το τι έχει φτιάξει, ας πούμε, και ο ΠΑΟΚ, δεν τη μία με τον προπονητή, την άλλη με κάποιους παίχτες, ξέρω εγώ, κάποια θέματα, αλλά θεωρώ ότι θα βρει τον δρόμο του ο ΠΑΟΚ και θα είναι και αυτός από τους πρωταγωνιστές πια της Ελλάδος, και καιρός είναι. Γιατί δεν βλέπω άλλη ομάδα να μπορεί να χτυπήσει τον Ολυμπιακό, που είναι αυτή τη στιγμή καλός ή κακός η πρώτη ομάδα στην Ελλάδα. Κάτσε να δούμε τι θα γίνει βέβαια γενικότερα με το ποδόσφαιρο, γιατί έχουμε όλα αυτά τα περίεργα. Brexit το ένα, το άλλο, UEFA, πολιτεία. Υπάρχουν πολλά περίεργα, οπότε μπάσκετ θα βλέπουμε, μου φαίνεται, τα επόμενα χρόνια. κάποια στιγμή έπρεπε όντως να επέμβει η πολιτεία και αν μπορεί να διορθώσει κάποια πράγματα. Γιατί θα σου πω κάτι, ένας λόγος που εγώ, ας πούμε, έπαψα να πηγαίνω στο γήπεδο τα τελευταία 6-7 χρόνια και κάποια στιγμή δεν έβλεπα και καν τηλεόραση, δεν με ενδιέφερε καν, είναι όλα αυτά που βγήκαν στη χώρα. Δηλαδή, τα στημένα παιχνίδια, οι κασέτες με τους διαιτητές, οι παράγοντες που ο ένας με τον άλλον κτλ. Για να μιλάμε, θα ξέρουμε όλοι πώς έχουν γίνει. Και ειδικά μετά από ένα μάτς Ολυμπιακός Παναθηναϊκός, που ακυρώθηκε ένα γκολ του Κατσουράνη, το θυμάστε πολύ καλά. Με Καλόπουλο εκεί, το offside που κάλυπτα και εγώ τον Κατσουράνη. Ακριβώς. Άμα έρθει ο Καλόπουλος στο καζίνο, ρώτησε τον. Πες, ρεφ. Και μετά, ας πούμε, και που τραμποκίστηκε, αν θες, ο Σισε και βγήκε, ας πούμε, παράγοντας και είπε, ήταν η πιο καθαρή νίκη του Ολυμπιακού και δεν έγινε και το παραμικρό. Από εκεί σταμάτησες δηλαδή. Ναι, εκεί συχάθηκα, ρε παιδιά. Εντάξει, λέω τώρα, είμαστε 9 εκατομμύρια, μην πω τη λέξη, και δεν είδε κανείς τι έγινε, δηλαδή.
Τέλος πάντων. Πραγματικά, γιατί εγώ ήμουν ένας αγαπητός φιλαθλός και στραχωριέμαι που η Κυριακή, γιατί η Κυριακή για μένα ήταν μια ωραία μέρα, δεν ξυπνούσαμε κέφι ότι θα πήγαινα στο γήπεδο με τα φιλαράκια μου, να πάω κάνω το χαβαλέ μας, να ρίξουμε τα πινελίκια μας, γιατί μέσα στο ποδόσφαιρο αυτό είναι το γήπεδο, πας και να ξυσπάσεις.